Μία για σένα, Άλις. Και μία για σένα, μικρέ μου Χάνς. Τώρα να πέσετε με τα μούτρα και οι δυο σας. Ω, μα τι συμβαίνει, Άλις. Μήπως έχεις βαριστομαχιάσει. Όχι, όμως δεν πεινάω άλλο, γιαγιά. Την τελευταία φορά που δεν είχες όρεξη για πουτίνγκα, μικρούλα μου, ήταν πριν ακόμα γεννηθείς. Εγώ προσπαθώ να κάνω λίγο δίαιτα. Ξέρεις κάτι, Άλις. Ούτε κι εγώ το πιστεύω αυτό που λες. Γιατί δεν μας λες, λοιπόν, τι σου συμβαίνει πραγματικά, κορίτσι μου. Αυτός με έκανε να υποσχεθώ ότι θα του δώσω την πουτίνγκα με τις φράουλες και την κρέμα απόψε, γιατί μου κατέβασε το χαρταετό μου από το δέντρο. Και έπειτα έβαλε ένα βάτραχο στο χέρι μου και μετά με έβαλε να υποσχεθώ ότι δεν θα το πω σε εσάς. Και με είπε και ελέφαντα και χορεύτρια της σκυλιάς, παππού, αυτό είπε. Όχι, δεν το έκανα εγώ αυτό. Το έκανες. Δεν το έκανα. Το έκανες. Είσαι μια ψεύτρα. Ψεύτη. Εσύ είσαι ψεύτρα και με μια τεράστια χοντρή κοιλιά είσαι. Σταματήστε. Γιαγιά, πάρε για λίγο την πουτίνγκα από μπροστά τους τώρα. Κάνετε σαν τα κοκόρια και ακόμα χειρότερα οι δυο σας. Θα πάρετε πίσω την πουτίνγκα σας μόλις μάθουμε την αλήθεια για το τι έγινε. Μόνο τότε. Τώρα όμως θέλω να ακούσω και τις δυο πλευρές της ιστορίας. Ο Χάνς δεν είχε κανένα δικαίωμα να σε αποκαλεί έτσι, ούτε να σου βάζει βατράχια στο χέρι. Και θα φροντίσω να επανορθώσει ο αδελφός σου, πίστεψέ με, Άλις. Όμως υποσχέθηκε στο Χάνς την πουτίνγκα σου επειδή κατέβασε το χαρταετό σου από το δέντρο. Αν και θα έπρεπε να το κάνει χωρίς αντάλλαγμα αυτό. Γι' αυτό έχει δικαίωμα να την πάρει και να τη φάει. Γιατί θα πρέπει πάντα να πληρώνεις τα χρέη σου. Και γιατί να τα πληρώσω, παππού? Γιατί οι καλοί λογαριασμοί κάνουν τους καλούς φίλους. Αν δεν πληρώνεις τα χρέη σου, τότε μπορεί να σου συμβούν ένα σωρό τρομερά πράγματα, κορίτσι μου. Είναι σαν αθετής την υπόσχεσή σου. Ξέρω μια ιστορία όπου κάποιοι δεν πλήρωσαν τα χρήματα που έταξαν και το πλήρωσαν πολύ ακριβά στο τέλος. Και ποιοι ήτανε αυτοί, παππού, και σε ποιον τα έταξαν? Θα σου πω, παιδί μου, συνέβησαν σε μια πόλη που λέγεται Χάμλιν. Έτσι ακριβώς δεν είναι, γιαγιά? Ναι. Η πόλη είχε ένα μικρό πρόβλημα. Δηλαδή, ήταν πολλά μικρά προβλήματα μαζεμένα όλα μαζί. Η Αρουρέη